να κάνω το βίντεο από το μικρό μου account αναγκαστικά, γιατί στο μεγάλο όταν έκανα το opening με τα Stardrop νόμιζα ότι κάνω βίντεο και δεν έγινε βίντεο. Δεν πειράζει, πάμε στο μικρό μου account καλύτερα. Μπορεί να τύχουμε και πιο εύκολα πράγματα. Πάμε να ανοίξουμε τα 8 Stardrops. Ένα Stardrop. Rare. Χάλι. Δεύτερο Rare. Πειράζει. Epic. Ωραίο. Mythic το τέταρτο, πάρα πολύ καλό. Αλλά γιατί μόνο σηκώ. Ender. Το γεύμα. Το είδαμε και έκτο ή έβδομο. Έβδομο ή το τελευταίο. Πολύ κακόμενοι ήταν εδώ, αλλά δεν πειράζει. Στο μεγάλο μου account κάπως έτσι. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε όλοι στα σχόλια ένα brawler και παιδιά, αν τύχουμε brawler θα κάνω giveaway σε live και θα παίζω και μαζί σας για να σας κάνω friend. Σε 3, 2, 1 και εγώ φεύγω. Octofunk. Δεν είχαμε brawler. Πάμε και στο πιο μικρό μου account που έχουμε μια ελπίδα. Παιδιά, αλλά το day 3 δεν έχω ανοίξει τίποτα. Εδώ παιδιά εύχομαι να τύχουμε κάποιον brawler, γιατί είναι και μικρό account και καταλάβατε. Πάμε. Παιδιά, στο μεγάλο μου account έτυχα και 2 skins. Άντε επιτέλους. Πήραμε όλα και τώρα πάμε για τα ψητά. Stardrop 1. Super rare, ωραία ξεκινήσει. Rare παιδιά. Χάλε. Super rare. Ρε, γιατί τόσο χάλε, εδώ σε κάνα epic mythic. Ακόμα και δεν πήρε η φέρνη μου. Έστω mythic φίλε. Έλα. Τώρα σταμάτησε να μου πλάω. Α, πήραμε bot, τόσο καλό. Ωραία brawler, αλήθεια τώρα. Θα πάρω πυρός. Ωραία και εσύ. Έχουμε στον καντένας. Και πάμε. Εδώ εντάξει, εύχομαι να τύχουμε κάποιον brawler. Άμα δεν τύχουμε δεν θα κάνω καθόλου live ούτε giveaway. Λοιπόν, άμα τύχουμε brawler κάνω live, live. Σε 3, 2, 1 πάμε. Πολύ χάλια, πάμε στο τράλιο. Ακόμα 10 Stardrops και πήγαν όλα χάλια. Άντε, bye.